Good morning. Hello. How are you? Παρασκευάς. Όχι. How are you? Τι κάνεις? Καλά. I'm fine. I'm fine. What is your name? What's your name? Αυτό είναι πώς σε λένε. Πώς σε λένε? Παρασκευά. Μπράβο. Λοιπόν, Παρασκευά, τι θες να πεις στους φίλους σου? Καλημέρα σε όλους παιδιά. Τη Δευτέρα θα είμαι στη Θεσσαλονίκη. Θα είμαι στο Λευκό Πρίγο. Περίμενε. Σήμερα είναι Σάββατο. Σήμερα είναι Σάββατο και τη Δευτέρα θα είμαι στο Λευκό Πρίγο στη Θεσσαλονίκη. Όλοι οι φίλοι του Παρασκευά, όποιος θέλει να τον δει, θα είναι. Στο Λευκό Πρίγο. Τι άλλο, πού άλλο θα είσαι στη Θεσσαλονίκη? Αριστοτέλος, στην πλατεία. Εκεί γύρω-γύρω στη Θεσσαλονίκη στο Λευκό Πρίγο, στον δρόμο. Εκεί είναι το στέκι σου, Ναι. Όλοι οι φίλοι σου να έρθουν να σε δουν. Ναι. Εντάξει. Έτσι. Θα αφιερώσεις τίποτα άλλο στους φίλους σου? Τι θα πω άλλο, αυτά. Αυτά. Ένα τραγούδι. Ναι, ξέρω καλά. Δεν ξέρεις άλλο. Θα μάθεις όμως. Ναι, θα μάθω και θα το πούμε. Και το φυλάκι που όλοι περιμένουν. Το έχεις δουλέψει πολύ το φυλάκι, Καλό. Ένα. Έτσι. Πάρα πολύ.